ταχύτατα αναπτυσσόμενος τουριστικά, ο Δήμος Καλαβρίτων. Είναι διάσπαρτος από μνημεία που θυμίζουν τη μακρά ιστορική του διαδρομή από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, με ενδιάμεσο φωτεινό σταθμό τη σπίθα που άναψε εδώ για την Επανάσταση του 1821 και θλιβερή σελίδα του το ολοκαύτωμα της πόλης από τους Γερμανούς το Δεκέμβριο του 1943. Στην περιοχή του Δήμου Καλαβρίτων συναντά κανείς σημαντικά αρχαιολογικά μνημεία, όπως τον αρχαιολογικό χώρο των αρχαίων Λουσών, τον τόπο θυσίας των Καλαβριτινών με το γλυπτό της Καλαβριτινής Μάνας, το ιστορικό δημοτικό σχολείο, την Ιερά Μονή του Μεγάλου Σπηλαίου και δεκάδες άλλα μεγάλα και μικρά μνημεία της αρχαιότητας και των νεότερων χρόνων. Το ιδιαίτερης φυσικής ομορφιάς φαράκι του Βορραϊκού και ο οδοντοτός σιδηρόδρομος που το διασχίζει, αλλά και το χιονοδρομικό κέντρο του Χελμού έχουν ανοίξει το δρόμο στον τουρισμό, ο οποίος ανταποκρίνεται τα μέγιστα στην πρόκληση. Το 1988 άρχισε να λειτουργεί το χιονοδρομικό κέντρο στη θέση Ξηρόκαμπος σε απόσταση 14 χιλιόμετρων από τη μαρτυρική πόλη των Καλαβρίτων. Ο ορεινός αυτός τόπος αξιοποίησε το πλεονέκτημά του, που ήταν το χιόνι και οι θαυμάσιες βουνοπλαγιές του Χελμού. Το μεγαλύτερο μέρος του είναι καλυμμένο από ελατοδάση. Η λειτουργία του χιονοδρομικού κέντρου ανέστρεψε τη φθήνουσα πορεία της περιοχής και την έθεσε σε ανιούσα αναπτυξιακή τροχιά.